Εδώ στην ελληνική κοινότητα του Buenos Aires γνωρίσαμε την Αριάδνη Παπαϊκονόμου. Γεια σου, Αριάδνη. Γεια σου. Είσαι από εδώ, από Buenos Aires, αλλά έχεις καταγωγή από Ελλάδα, σωστά? Ναι, ναι. Έχω οικογένεια στην Ελλάδα και είμαστε Έλληνες εδώ, στο Buenos Aires. Από την Ελλάδα, από ποιο μέρος της Ελλάδας? Έχω παππούδες στο Ζάκυνθο και στην Αθήνα. Από Ζάκυνθο και Αθήνα λοιπόν ήταν ο παππούς και η γιαγιά. Ναι. Έτσι, αλλά η μητέρα σου μεγάλωσε στην Αργεντινή ή στην Ελλάδα? Ναι, γεννήθηκε στην Αργεντινή και εμείς γεννηθήκαμε εδώ με την αδερφή μου. Ωραία. Έχεις μια αδερφή, έχεις πάει ποτέ στην Ελλάδα, έχεις επισκεφθεί? Ναι, πήγα και γνώρισα την οικογένεια μου. Πήγα στην Κρήτη, στην Αθήνα, στο Μύκονος. Ναι, στη Σαλόνικα. Σαλόνικα, Θεσσαλονίκη. Ένας Έλληνας είναι καλό να έρθει η Αργεντινή, έχει πράγματα να δει? Ναι, πολλά πράγματα έχει. Η Αργεντινή είναι πολύ μεγάλη και μπορεί να δείτε απ' όλα. Και άμα δεν μιλάει ισπανικά, πώς θα συνεννοηθεί? Μπορεί να βρει ανθρώπους που μιλάνε αγγλικά, ίσως? Ναι, έχει ανθρώπους που μιλάνε αγγλικά και Έλληνες. Εννοείται Έλληνες, εδώ είναι γεμάτο με Έλληνες βασικά. Έχουμε γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους, τώρα βρέχει βέβαια. Έχουν μαζευτεί όλοι στο υπόστεγο. Θα πάμε και κάπου τώρα? Θα πάμε στο Πανηγύρι που θα χορέψουν οι κοινότητες από την Αργεντινή, Ουρουγουάι, Βολιβία, Περού, τι άλλα, Βραζιλία. Ναι. Σούπερ, είμαι ενθουσιασμένος. Εσύ πήγες σε αυτό το σχολείο εδώ ή σε άλλο? Όχι, εγώ πήγα στο σχολείο από το Πανελλήνιον. Αχα, έχει σχολείο ελληνικό? Τώρα είναι κλειστό, αλλά θέλουμε να το ανοίξουμε πάλι. Αλλά χρειαζόμαστε ένα δάσκαλο. Δεν έχετε δάσκαλο δηλαδή? Όχι. Αυτή τη στιγμή? Μπορεί να είναι ένα ελληνικό δάσκαλο ή κανένα Έλληνα που ξέρει να μιλήσει και να... Άρα εννοείς ότι δεν χρειάζεται απαραίτητα έναν δάσκαλο, μπορεί να είναι απλώς ένας Έλληνας που μιλάει και μπορεί να βοηθήσει? Ναι. Ενδιαφέρον. Άρα λοιπόν μπορεί να έρθει... να έχουμε κάτι εδώ, ένα ρόλο. Ναι. Wow. Ποιος ξέρει να μιλάει δηλαδή ισπανικά και ελληνικά? Κάποιος μπορεί να μιλήσει και τις δύο γλώσσες, μπορεί να έρθει να βοηθήσει? Ναι. Αλήθεια? Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι, σούπερ, ωραία. Άρα κάποιος μπορεί απλώς να έρθει σε επικοινωνία μαζί σας να το συζητήσει μέσω Instagram. Είναι εύκολο αυτό. Είναι δύσκολο να έρθει ένα δάσκαλο από την Ελλάδα. Αποσπασμένος εννοείς? Είναι δύσκολο? Ναι. Και ωραία. είναι εύκολο να βρει διαμονή, είναι ακριβό αυτό? Δηλαδή, πληρώνει κάποιος τα εισιτήρια για να έρθει, αλλά μετά τα σπίτια είναι και αυτά ακριβά, έτσι? Ναι, είναι ακριβά. Αν θέλει κάποιος να σας στείλει μήνυμα, πώς σας βρίσκει στο Instagram, ας πούμε, είναι το Πανελλήνιον, πώς το... Έχουμε Facebook, Colectividad Helénica Panellinion, ή στο Instagram, Grecia a la Carta, που είναι ένα κανάλι που κάνουμε streaming. Και... YouTube? Ναι. Και YouTube. Έχουμε YouTube. Ωραία, αλλά στο Instagram μπορούν να σας βρουν και μέσα από το Grecia a la Carta. Grecia a la Carta. Είστε το ίδιο πρακτικά, τα δύο, έτσι? Grecia a la Carta είναι από το Πανελλήνιον. Το κάνουμε εμείς. Οκ, σούπερ. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες. Χαρήκαμε.